ξέρω και γερμανικά. Πώς γεια. Γίνεται να μην ξέρεις μια ξένη γλώσσα σήμερα, Άντε εμείς να πίνουμε και να μην μιλάμε. Πρόζι! Χαϊ Χίτλερ! Άνια μωρέ μη με λες αστεία, θα πληγώ. Γι' αυτό σε τα λέω για να πληγείς. Έλα, βάλε μου κι άλλο τώρα, Έλα μαρέγουλα, μη σε πάμε και σηκωτή έτσι, άιντε μπράβο. Ναι. Καλή εσύ νομίζεις ότι εγώ ήρθα από την επαρχία και είμαι καθυστερημένη. Αχ, εγώ τις Αθηναίες, τις βάζω σε όλα, κάτω σε όλα. Ξέρεις πως φυλάω εγώ? Όχι, δεν το γράψαν οι εφημερίδες. Δαγκωτό φυλάω εγώ. Σου μείνε φαίνεται από τα ροδάκια. Καλέ πια ροδάκι, όλα αστεία με λες. Έλα να σε φιλήσω. Δαγκωτά! Άστο για τις επίσημους αναβώνες. Καλέ θα κάτσουμε να περιμένουμε, bitte eine Kuss. Nein, verboten. Nicht verboten, nur eine bitte. Nein, alles kaufen, kaputt, Kamerad, zurück, Mensch, raus. Nicht raus, ich bleibe hier. Nein. Jo. Nein. Jo. Κουδουνούχτεν. Θα ανοίξω εγώ, περίμενε. Χαίρετε. Τι κάνεις εκεί στριμωγμένος? Ψάχνω για πετρέλαιο. Σε περίμενα όλο το απόγευμα να έρθεις. Αλλά βλέπω είσαι πολύ απασχολημένος, Ο λίγον... Meine Lieben. Γεια. Ja, komm εδώ. Oui, juch. Επί τη ευκαιρία δηλαδή να σας συστήσω η δεσποινής Μπέτη, συνάδελφός μου, η δεσποινής Χάρης, μέλους αμνηστή. Καλέ τη μέλισσα, γεια, θα κάτσουμε να περιμένουμε. Μυστήση του παρόντος, ωραία δεν τα λέγω, γεια. Πολύ ωραία. Χαριτωμένη η μυστήση. Τουλάχιστον αυτή δεν μου στάει διαζυγή, ούτε θα με πατάει. Κανονικά θα έπρεπε να φύγω τώρα. Αλλά δεν το βρίσκω σωστό να μην πιω ένα ποτηράκι στην υγειά σας. Ένα και δρόμο, γιατί έχουμε και ώρα.